Να μας πεις στο μαγαζί γιατί αυτοί δεν ξέρανε να κάνουν εισαγωγή. Και δεν είχαν και το χρήμα να κάνουν και εισαγωγή απ' έξω. Και είχα τριπλάσιες τιμές. Τριπλάσιες τιμές είχα εγώ σαν κόσμο. Και ποιότητα. Η ποιότητα με σίγουρη. Σκάνικ, δεν βρίσκανε. Αγγλία. Σκάνικ. Όλα. Όλα. White Widow. Ναι, όλα. Όλα Αγγλία. Ο άντρας σου έκανε το τσαλαβέρι. Ο άντρας μου ταξίδευε. Και έκανε το τσαλαβέρι. Και έπαιρνε τα εμπορεύματα. Έφερε το εμπόρευμα. Και το έπαιρνε με το 5 και το πούλεγε με το 15. Με το 25. Με το 25. Αμέ. Σοβαρά. Δηλαδή είχε. Δεν το βρήκανε, τους έλεγα εγώ πάρτε το. 20 ευρώ στο 20 γραμμές στο γραμμάριο. Ναι. Αφού δεν υπήρχε άλλο σε κανένα μαγαζί. Ούτε στην Αθήνα, ούτε στον Πειραιά, ούτε στην επαρχία, ούτε πουθενά. Ξύριζες κύριε Αργένια, Από Αγγλία, κατευθείαν, μπαμ, Ξυριστική. Ναι, όσο και να έλεγα εγώ, και 1.000.000 να τους έλεγα, δεν το πιστεύανε. Στα τελωνία. Ναι, τα τελωνία. Τα έπαιρνα λίγα, 30-30 μέτρα. Δεν έχω μεγάλο. Αυτό λέω και εγώ. Τώρα το παίρνω με το μέτρο 2,8. Εσύ το έπαιρνες 5 δραχμές. Εμείς το παίρνουμε 2,8 ευρώ. Θα το πουλάμε 6. Μια χαρά δεν είναι το μέτρο. Καλή. Καταπληκτική. Πολύ καλή. Είναι σχεδόν 5% είναι. Παραπάνω δεν είναι 5%. Είναι 100%. 2,8 και 2,8 κι άλλο. Κι άλλο 200%. Τότε, λοιπόν, ένα μέτρο δίνουμε. Ένα μέτρο πίνουμε και ένα μέτρο στην τσέπη. Έτσι πάει. Ναι, πολύ ωραία δουλειά. Εσύ έτσι δεν το έκανες, ένα μέτρο. Και παραπάνω έβαζα. Έπινες παραπάνω. Πιο πολύ έπινες. Όσο τους έλεγα κλείσαν τα μάτια. Ναι. Εμείς λέει ήρθαμε σε εσάς. Βάζανε κολλήριο. Ναι, μου έλεγε ο δίδυμος μας που ήταν λίγο πιο πέρα από μένα, ναι. Λέει, δηλαδή εσύ τι ήρθες που σε είδαμε τόσα χρόνια εδώ. Άκου τι είναι, έλα. Εδώ είναι, έλα. Τι κάνει, μα αφού πετάνε τι είναι εδώ. Εδώ έχει.